τόση βία. Τύμπα να πολέμουν σαν Ζουλού, μάχημα και λούδι, πόλεμος από παντού. Θα σκάσουνε τσακαλιά από πέρους και από μπάρκα, και εσύ πρωθυπουργέ θα κοιτάς σαν το μαλάκα. Κάποιοι θα σκάσουνε με κουμπούγια, άλλοι με καλάσνικοφ, με ούζι και κούγια. Κάποιοι με γκάνια μαστούρια θα μπουν με φούρια, χαμούρια θα γίνει γιούρια. Θα πει κρατήσει χάος, τρεσαβούρια. Ποιο κράτος, ποια αξία, ποιοι μπάση και ποια ουσία. Κάψτε τα όλα να ξεβρωμίσει η κοινωνία. Αστυνομία, τρομοκρατία και ο λαός σε απεργία. Απορώ πως μπορώ να ζω με 800 ευρώ. Θέλω να δω νεκρό τον κάθε πολιτικό, εκείνον που λέει πως μάχεται για το καλό μου, αλλά με τα λεφτά μου χτίζει δικό του εξοχικό. Επίθεση σε αυτούς που κάθονται στα σαλόνια. Δεν είμαστε πιόνια, βγείτε στους δρόμους με καδρόνια. Με πέτρες και μολότοφ διεκδικούμε ακόμα να πάρουμε πίσω ό,τι μας κλέβαν τόσα χρόνια. Δακρυγόνα, το αίμα στάζει σταγόνα σταγόνα. Στην ατμόσφαιρα βρωμάει πτώμα. Σαν πια εικόνα, εθνικός αναβρασμός, εξοργισμένος λαός. Μυρίζει επανάσταση, πλησιάζει ο καιρός που θα βάλουμε βόμβα.